Καλό σας απόγευμα κυρίες και κύριοι. Καλώς ήλθατε και σήμερα στις ΕΧΜΕΣ, Τετάρτη 11 Μαΐου του 2022. Η σημερινή εκπομπή θα είναι διαφορετική, χωρίς καλεσμένους, χωρίς συζητήσεις και χωρίς τηλεφωνικές παρεμβάσεις. Θα μας πάει πίσω, 58 χρόνια πίσω, σε μια ιστορία που εκτυλίχθηκε την 11η Μαΐου του μακρινού 1964. Και όπως θα δείτε και στη συνέχεια, σημάδεψε και αυτή τη σύγχρονη ιστορία του τόπου μας. Βγάλαμε διαταγή. Δεν ήταν ποτέ ο Θεός μακάρι στον αυτό μου. Δεν είναι γνωστή αυτή η εντολή που εδόθηκε. Κάποιες ημερομηνίες έχουν σημαδέψει τη σύγχρονη ιστορία αυτού του τόπου. Μια από αυτές είναι και η 11η Μαΐου του 1964. Για τους πολλούς και κυρίως τους νεότερους μπορεί να μην λέει κάτι, ούτε και σήμερα. Κι όμως, η 11η Μαΐου του 1964 έμελε μαζί με τα όσα επακολούθησαν να επιτείνει ή καλύτερα να σφραγίσει για τα καλά το μίσος μεταξύ Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων. Οι όρκοι της αντεκδίκησης διαδέχθηκαν τις εξαφανίσεις ανθρώπων, το αίμα, τον πόνο και το δάκρυ. Οι διακοινωτικές ταραχές είχαν ξεκινήσει. Προηγήθηκε η υποβολή των 13 σημείων από τον Μακάριο. Το επεισόδιο, το ξημέρωμα της 22ης Δεκεμβρίου του 1963 στην οδό Ερμού στην καρδιά της Λευκωσίας, είχε ανοίξει ήδη την πόρτα του φρενοκομείου. Οι Τουρκοκύπριοι με οδηγίες της GMT κλείστηκαν στους σύραγγες. Φορτία οπλισμού από την Τουρκία συνέχισαν να φτάνουν με καΐκια στα παράλια της Κύπρου. Στη Λευκωσία σύρθηκε η πράσινη γραμμή. Στήθηκαν τα πρώτα σειρματοπλέγματα. Ανέλαβαν δράση οι ειρηνευτές αλλά και οι παραστρατιωτικές ομάδες. Η οργάνωση Ακρίτας, οι ομάδες του Νίκου Σαμψών, οι λόχοι των κοκκινοσκούφιδων του Βάσου Λυσαρίδη. Η Κύπρος όλη πλέον σιγόβραζε. Νωρίς το απόγευμα της 11ης Μαΐου του 1964, μερικά μέτρα μακριά από την χερσαία πύλη στην εντός των τυχών πόλη της Αμοχώστου, στον ενετικό προμαχώνα του Τοξότη, σκοτώνονται από τουρκοκύπριους ενόπλους οι αξιωματικοί της ΕΛΔΙΚ Δημήτριος Πούλιος και Βασίλειος Καποτάς και ο ελληνοκύπριος αστυνομικός Κωστάκης Παντελίδης. Τραυματίζεται σοβαρά ο επίσης εξ Ελλάδος αξιωματικός Παναγιώτης Σταρσούλης. Στο πλαίσιο αυτής της έρευνας εντοπίσαμε σε αρχείο φωτογραφιών στα κατεχόμενα ένα συγκλονιστικό ντοκουμέντο. Φωτογραφία από τη σκηνή του επεισοδίου. Αδιάψευστος μάρτυρας το αυτοκίνητο μάρκας Fiat του Παντελίδη με αριθμούς εγγραφής BX294. Στο έδαφος βρίσκονται και οι 4 επιβαίνοντες του οχήματος. Στη δεξιά πλευρά η σωρή των νεκρών. Στο πίσω μέρος ο τραυματίας και όρθιοι τουρκοκύπριοι αστυνομικοί. Επίσημο ανακοινωθέν. Περί την 2:45 μετά μεσημβρίαν της σήμερον, αυτοκίνητο οδηγούμενο υπό Έλληνος Κυπρίου και το οποίο επέβαινον 3 αξιωματικοί της Ελληνικής Δυνάμεως Κύπρου, εισήλθεν κατά λάθος στην εντός των τυχών της Αμοχώστου τουρκικήν συνοικίαν. Μόλις διήλθον την πύλη των τυχών, αντελήφθησαν ότι ήταν εντός της τουρκικής συνοικίας και προσεπάθησαν να επιστρέψουν. Τούρκοι όμως ένοπλοι σταμάτησαν το αυτοκίνητο και πυροβόλησαν κατά των επιβατών του, φωνεύσαντες τους 2 αξιωματικούς της ΕΛΔΙΚ και τον Έλληνα Κύπριων οδηγών και τραυματίσαντες σοβαρός των 3 αξιωματικών της ΕΛΔΙΚ. Οι 2 φωνευθέντες αξιωματικοί της ΕΛΔΙΚ είναι ο ταγματάρχης Δημήτριος Πούλιος και ο λοχαγός Βασίλειος Καποτάς. Ο Ελληνοκύπριος οδηγός είναι ο αστυνομικός Κωνσταντίνος Παντελίδης. Ο τραυματιστής αξιωματικός της ΕΛΔΙΚ είναι ο λοχαγός Παναγιώτης
Την επόμενη μέρα όλες οι εφημερίδες της εποχής, υιοθετώντας την επίσημη εκδοχή, προέβαλαν με πηχιαίους τίτλους το γεγονός. Ο Φιλελεύθερος, οι άναδροι τρομοκράτες εξετέλεσαν εν ψυχρό 2 αξιωματικούς της ΕΛΔΙΚ και Κύπριων αστυνομικών. Έσχωση στους εγκληματίες της τουρκικής μειονότητας, φόνος εξ επαφής. Η μάχη. Εδολοφονήθηκαν εν ψυχρό οι σαμόχος των υποτρομοκρατών. Ο αστυνομικός Κωστάκης Παντελίδης, ο ταγματάρχης της ΕΛΔΙΚ Δημήτριος Πούλιος και ο λοχαγός της ΕΛΔΙΚ Βασίλειος Καποτάς. Η Χαραυγή. Στασιαστές εδολοφόνησαν χθες 2 αξιωματικούς της ΕΛΔΙΚ και τον αστυνομικό Κωστάκη Παντελίδη. Εισήλθαν κατά λάθος στην Παλαιάν Αμόχωστο. Η Καθημερινή των Αθηνών. Τουρκοκύπροι εφώνευσαν 2 Έλληνας αξιωματικούς και τον ιόν του αστυνομικού διευθυντού Λευκωσίας, εισελθώντας εκ λάθους στην εντός των τυχών της Αμοχώστου τουρκική συνοικία. Εκπληκτικός χλιαρέ αντιδράσεις της κυβερνήσεως των Αθηνών. Σε τηλεγράφημα του ειδησιογραφικού πρακτορείου Reuters, η εικόνα που δόθηκε ήταν σαφώς διαφορετική. Όπως δήλωσε στο πρακτορείο εκπρόσωπος των Ηνωμένων Εθνών, οι πυροβοληθέντες ήταν με πολιτικά ρούχα και κάποιοι εξ αυτών έφεραν και όπλα, τα οποία χρησιμοποιήθηκαν κατά τη διάρκεια του επεισοδίου. Όταν το αυτοκίνητο πλησίασε την πύλη εξόδου της παλιάς πόλης της Αμοχώστου, ανακόπηκε από τουρκοκύπριους φύλακες, οπότε οι 4 Έλληνες βγήκαν από το αυτοκίνητο και άρχισαν οι πυροβολισμοί. Την 3η 12 Μαΐου, στην Εκκλησία των Αγίων Ομολογητών στη Λευκωσία, τελέστηκε η κηδεία του Κωστάκη Παντελίδη. Παρουσία του τότε Προέδρου της Βουλής Γλαύκου Κληρίδη και των Υπουργών Εσωτερικών Πολύκαρπου Γιορκάτζη και Εργασίας Στάσου Παπαδόπουλου. Επικίδιο εκφώνησε και ο Νίκος Σαμψών. Είσαι ο πρώτος Κύπριος μαχητής που έπεσε στο ίδιο θυσιαστήριο την ίδια ώρα με τους 2 αξιωματικούς του ελληνικού στρατού και υπεγράφει για ακόμη μία φορά το Συμβόλαιο Κύπρου-Ελλάδος για την Ένωση. Η εφημερίδα Μάχη τιτλοφόρησε την επομένη το σχετικό ρεπορτάζ. Εκηδεύθη πανδήμος ο ήρωος Κωστάκης Παντελίδης. Στην εκκλησία της Παναγίας της Παλουριωτήσης, την Τετάρτη 13 Μαΐου, τελέστηκε και η κηδεία των 2 αξιωματικών. Από την Ελλάδα είχαν μεταφερθεί την προηγουμένη με μεταγωγικό αεροσκάφος οι συγγενείς των θυμάτων. Της κηδείας προέστη ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος και παρέστη σχεδόν σύσσωμο το Υπουργικό Συμβούλιο. Τα φέρετρα πλαισίωναν, όπως έγραψαν οι εφημερίδες των ημερών, αξιωματικοί της ΕΛΔΙΚ και Έλληνες Κύπριοι εθνοφρουροί. Επικίδιους εκφώνησαν ο Υπουργός Εσωτερικών Πολύκαρπος Γιορκάτζης, ο βουλευτής Βάσος Λυσαρίδης και ο ταγματάρχης της ΕΛΔΙΚ και μετέπειτα αόρατος δικτάτορας στην Ελλάδα Δημήτριος Ιωαννίδης. Η υπόσχεση για αντεκδίκηση πέραν από εμφανής. Μνημείο τους δεν θα είναι ο τάφος που θα δεχθεί τα νεκρά σώματα. Η Κύπρος όλη, την ώρα τούτη της πάλης για την λευτεριά, τους στρονιάζει στην ελληνική της συνείδηση για πάντα. Την νίκη των Πανελλήνων την εγγυάται το αίμα σας και εμείς οι συναγωνιστές σας. Το αίμα σας θα γίνει αφιόνι για τους εχθρούς που θα μισήσουν την ώρα που σας δολοφόνησαν. Εμείς οι συνάδελφοί σας και οι στρατιώτες σας υποσχόμεθα ότι θα εκδικηθούμε τον άδικο χαμό σας και θα φέρουμε εις πέρα στο έργο σας. Και οι 3 πεσόντες κηδεύθηκαν στο κημητήριο των Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης. Στην επιτύμβια πλάκα του Κωστάκη Παντελίδη καταρρίπτεται η επίσημη εκδοχή. Έπεσε ηρωικός μαχόμενος την 11η Μαΐου 1964 εναντίον Τούρκων επαναστατών. Το μαχόμενος βεβαιώνει και το τι πραγματικά είχε συμβεί. Παράπλευρα του τάφου Παντελίδη κηδεύθηκαν και οι εξελάδος αξιωματικοί. Αδιάψευστος μάρτυρας η φωτογραφία του Χαράλαμπου Αυδελόπουλου, φωτορεπόρτερ της εποχής από το 40ήμερο μνημόσυνο των νεκρών, του οποίου επίσης προέστη ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος. Όταν ξεθόριασε κάπως η θυσία των Ελλήνων αξιωματικών,
Ο χώρος του τάφου στο κημητήριο πωλήθηκε σε ευυπόλοιπτη οικογένεια της Λευκωσίας και τα οστά τους μεταφέρθηκαν στον τύμβο της Μακεδονίτισσας. Πίσω όμως στην ιστορία μας, ο μοναδικός επιζήσας του επεισοδίου, Παναγιώτης Ταρσούλης, αφηγήθηκε στους δημοσιογράφους την επόμενη κιόλας ημέρα του μακελιού τι είχε συμβεί. Πέραν της παραδοχής για την μεταφορά των δύο όπλων, ενός πιστολιού Λούγκερ και ενός αυτόματου τύπου Στέρλινγκ, ο λοχαγός Ταρσούλης ήρθε να ενισχύσει την επίσημη εκδοχή. Οι Τούρκοι τρομοκράτες μας επιροβόλησαν απροκλήτως και εν ψυχρό όταν διεπίστωσαν εκ των ταυτοτήτων μας ότι είμεθα αξιωματικοί της Ελβίκ. Δεν είχαμε αυτοκίνητον και συνάντησα τον αστυνομικό Παντελίδη, τον οποίον και παρακάλεσα να μας μεταφέρει στην Σαλαμίνα για να δούμε τας αρχαιότητας. Εμείς δεν εγνωρίζαμε την Αμόχωστον. Δια κακή μας τύχη να ακολουθήσαμε λανθασμένην οδόν και εισήλθομεν ούτω εντός των τυχών εις την παλαιάν Αμόχωστον, εκ της πλευράς του λιμένος, εξ όσων ενθυμάμαι. Μόλις αντελήφθημεν το λάθος μας, εκάμαμεν στροφήν δια να επιστρέψομεν. Εις το σημείον αυτό μας εσταμάτησαν 5 Τούρκοι, ο εις εκ των οποίων έφερεν πολιτικήν ενδυμασίαν. Μας διέταξαν να κατέλθομεν του αυτοκινήτου και να δείξομεν τα ταυτότητάς μας. Ευθύς ως επιδείξαμεν τα ταυτότητάς μας απροκλήτως και εν ψυχρό ήρχισαν να μας πυροβολούν. Για την δολοφονία των Παντελίδη, Πούλιου και Καποτά και τον τραυματισμό Ταρσούλη, πολύ λίγα στοιχεία υπάρχουν στα κρατικά αρχεία. Για το καθ' αυτό επεισόδιο υπάρχει αναφορά σε 2 απόρριτα έγγραφα του νεοσύστατου τότε Δευτέρου Γραφείου του Γενικού Επιτελείου της τότε Εθνοφρουράς. Τα εντοπίσαμε στο πλαίσιο της παρούσας δημοσιογραφικής έρευνας. Στο απόρριτο έγγραφο του τριημέρου της 9ης και 11ης Μαΐου αναφέρεται αυτολεξί για την περιοχή Αμοχώστου. Την 15 και 45 ώραν της σήμερον αυτοκίνητων οδηγούμενων υπό του ημετέρου Κωστάκη Παντελίδη και με συνεπιβάτας 3 αξιωματικούς της Ελδίκ εισήλθεν κατά λάθος εις την τουρκοκρατούμενη περιοχή της Αμοχώστου. Το αυτοκίνητο διέσχισε την πόλη χωρίς να σταματηθεί όταν δε πλησίασεν προς την νότιαν έξοδον των τυχών ανεκόπη υπό τουρκοκύπριων τρομοκρατών. Οι δε επιβαίνοντες τούτου διετάχθησαν όπως εξέλθωση του αυτοκινήτου. Εν συνεχεία οι τρομοκράτες πυροβόλησαν κατά αυτόν, φωνεύσαντες στους 3 και τραυματίσαντες σοβαρός τον 4. Άπαντες μεταφέρθησαν εν συνεχεία εις το νοσοκομείο Αμοχώστου. Στις εισηγήσεις του Γενικού Επιτελείου και αφού και πάλι για ευνόητους λόγους υιοθετείται η επίσημη εκδοχή περί λάθους, επισημαίνεται ακόμη υπομορφή οδηγίας ότι οσδήποτε επισκεπτόμενος αγνώστους εις αυτών περιοχάς συνοδεύεται υπό προσώπου γνωρίζοντος καλώς δρομολόγια και τας εχθρικάς θέσεις. Εξίσου ενδιαφέρουσες πληροφορίες και στο αμέσως επόμενο άκρος απόρριτο αυτή τη φορά δελτίο του Γενικού Επιτελείου του διημέρου της 11ης και 12ης Μαΐου του 1964. Συμπληρωματικός προς αναφερθέντα εις χθεσινών δελτίων περί των γεγονότων της Αμοχώστου, αναφέρεται ότι εκ των σφαιρών έτινες ερήφθησαν κατά των ημετέρων υπό των Τουρκοκυπρίων, εφωνεύθηκε Τουρκοκύπριος γέρον. Περί τη 16 και 30 της 11ης Μαΐου, Τουρκοκύπριοι επιροβόλησαν και τραυμάτισαν εις την οδόν Σαλαμίνος Τουρκοκύπριο επιβαίνοντα μοτοσικλέτας, εκλαμβάνοντες τούτον ως Ελληνοκύπριο. Η μέτερος επιροβόλησεν εν συνεχεία και εφώνευσεν τον φωνέα. Ενδιαφέρουσα λεπτομέρεια στο ίδιο ντοκουμέντο του Γενικού Επιτελείου της Εθνοφρουράς, άσχετο με την υπόθεση που διερευνούμε, αλλά ενδεικτικό της επικρατούσας κατάστασης στο εσωτερικό μέτωπο, ήταν και η αναφορά ότι ο Μακάριος σχεδιάζει να καταστήσει την Κύπρο μια δεύτερη Κούβα και ότι είναι φανερόν ότι ο Μακάριος έπεσε εις τα σαγκάλας της Ρωσίας. Η επίσης νεοσύστατη τότε UNFICYP ετοίμασε πολυσέλιδη έκθεση τόσο για το επεισόδιο όσο και για τα όσα επακολούθησαν. Η έκθεση αυτή κατατέθηκε τον Ιούνιο του 1964 στο Συμβούλιο Ασφαλείας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Πέραν από τα ήδη γνωστά γεγονότα, παρατίθενται και οι διαφορετικές εκδοχές. Οι 4 με πολιτικό όχημα και πολιτικά ρούχα μπήκαν στην εντός των τυχών περιοχή από την ανατολική είσοδο δίπλα από το λιμάνι. Κινήθηκαν προς Δυσμάς, περιμετρικά των τυχών και ακολούθως προς τα βόρεια, όπου έκαναν επαναστροφή
και επιχείρησαν να εξέλθουν από τη χερσαία πύλη. Εκεί τους σταμάτησαν τουρκοκύπριοι αστυνομικοί και τους ζήτησαν να κατέβουν από το αυτοκίνητο. Ακολούθησε ανταλλαγή πυροβολισμών. Μάλιστα οι Ιρλανδοί ειρηνευτές ετοίμασαν και ένα σχεδιάγραμμα για την διαδρομή που ακολούθησε εκείνη τη μέρα το μοιραίο Fiat. Ο θάνατος των τριών δεν αφήνει ασυγκίνητη και τη λαϊκή μούσα. Ο Ανδρέας Μαπούρας από την Αραδίππου γράφει ποίημα για την εψυχρό δολοφονία υπό Τούρκων στασιαστών εις παλαιάν αμόχωστον. Ο ένας ενοπουλιός Δημήτρης το όνομά του, που άφησε πεντάρφανη την οικογένεια του. Δεύτερος εν ο Καποτάς κι ο τρίτος Παναγιώτης κι ο τέταρτος ο Κύπριος πας στον Αθώον της νιώτης. Με μόλις 22 χρόνων νέος χαριτωμένος του αστυνόμου Ιτάγιος καλοαναθρεμμένος. Με τον Κωστάκη συντροφιάν στη Σαλαμίνα μπάσιν χωρίς καθόλου να σκεφτούν εις το στραφήν τους να βρεθούν θηρία να τους φάσει. Τα αρχαία όταν είδασιν και πίσω έστραφηκαν το δρόμον τους αλλάξαντον όμως εγελαστηκαν. Γιατί ο δρόμος ευκαινέν κατά κακήν τους σόρταν μες στην παλιάν αμόχωστον από την πίσω πορτάν. Προσπαθήσαν να στραφούν μόλις τα αντιληφθήκαν, μα που τους Τούρκους το λεπτόν περικύκλωθηκαν. Αρκέψαν να τους ερευνούν και να τους αχτυπούσιν κι μέσα τη εθέλασιν και πήγαν να τους πουσιν. Τα δόντια τους ετρίξασιν σαν λυσιασμένοι δράκοι που δαν μες στα αυτοκίνητον το όπλον του Κωστάκη. Πριν να προλάβουν να τους πουν με λάθος πως επίαν, ένας που τσιν τους αγριούς μελίσαν και μανιάν. Γυρίζει το αυτόματον πάνω τους το ευκαιρώνει κι αμέσως και τους 4 χάμε τους εξαπλώνει. Ως ήταν αναμενόμενο, η εκδοχή των Τουρκοκυπρίων υπήρξε εντελώς διαφορετική. Εισήλθαν στην εντός των τυχών περιοχή, αρνήθηκαν τον έλεγχο και άρχισαν να πυροβολούν. Η εφημερίδα Bozkurt της 12ης Μαΐου του 1964 υποστηρίζει μάλιστα ότι εντός του Fiat βρέθηκε οπλισμός, ένα αυτόματο, 2 πιστόλια και χειροβομβίδες. Η έκθεση της UNFICYP επιβεβαιώνει τον εντοπισμό 2 όπλων, του Στέρλιν και του Λούγκερ. Δεν αναφέρει πουθενά ότι εντοπίστηκαν χειροβομβίδες. Αναφέρει όμως η UNFICYP ότι ένας εκ των επιβαινόντων κατέβηκε από το αυτοκίνητο, έβγαλε περίστροφο και άρχισε να πυροβολεί. Τουρκοκύπριος αστυνομικός, ο οποίος εκτελούσε χρέη σκοπού στη μικρή πλατεία της χερσαίας εξόδου, ανταπέδωσε τα πυρά. Τι πραγματικά έγινε όμως εκείνη την 11η Μαΐου του μακρινού 1964? Οι εξελάδος αξιωματικοί μπορεί να ήρθαν στην Κύπρο ως μέλη της ΕΛΔΙΚ, πλην όμως είχαν στην πραγματικότητα μεταταχθεί στην Κυπριακή Εθνοφρουρά και ετοίμαζαν τη στρατιωτική της οργάνωση. 2 χειρόγραφα, διαβαθμισμένα και πάλι ως απόρριτα έγγραφα, το μαρτυρούν. Ειδικά για τον καλαβριτινό λοχαγό Βασίλειο Καποτά, ο οποίος ήταν του μηχανικού. Ενδεικτικό μάλιστα είναι και το ότι ο Καποτάς την 11η Μαΐου 1964 διαγράφεται τις δύναμεις των αξιωματικών της Εθνοφρουράς με την σημείωση «φωνευθείς εις αμόχωστον
υποτουρκοκυπρίων στασιαστών. Σύμφωνα και με την έκθεση που ετοίμασε η UNFICIP εδώ στον προμαχώνα Αραβελίν στην εντός των τυχών πόλη της Αμοχώστου, φαίνεται να σημειώθηκε το επεισόδιο λίγο μετά το μεσημέρι της 11ης Μαΐου του 1964 με την δολοφονία των Πούλιου, Καποτά και Παντελίδη. Ο Αλέξανδρος Χατζηλήρας, ερευνητής, μελετητής, είναι αδερφότεχνος του Κωστάκη Παντελίδη. Μας μίλησε εκ μέρους της οικογένειας του ήρωα και ενισχύει τις πληροφορίες ότι η ομάδα των 3 εξ-Ελλάδος αξιωματικών με οδηγό τον θείο του κατά την συγκεκριμένη ημέρα διενεργούσαν αναγνωριστική αποστολή στον τουρκοκυπριακό θύλακα της Αμοχώστου. Η πραγματικότητα είναι τούτη που θα πω εγώ τώρα, η οποία στηρίζεται και σε προσωπικές αφηγήσεις αλλά και σε γεγονότα. Ο θείος μου το πρωί της 11ης Μαΐου του 1964 ήταν Δευτέρα. Συνάντησε στο δρόμο τον Δημήτρη Μπούλιον, ο οποίος ήταν στην Κύπρο Έλληνας αξιωματικός. Τον ενημέρωσε για μια αναγνωριστική αποστολή στο θύλακα της Αμοχώστου μαζί με 2 άλλους Έλληνες αξιωματικούς, τον Ταρσούλιν και τον Βασίλειο Καποτάν. Ο θείος μου ήταν αστυνομικός, προσφέρθηκε να τους πάρει με το δικό του αυτοκίνητο, γιατί αντιλαμβάνεστε δεν μπορούσαν να πάμε με το στρατιωτικό αυτοκίνητο. Επέστρεψε πίσω στο σπίτι του στο Λυκαβητών για να αλλάξει ρούχα και μάλιστα η θεία μου που μου είπε πολλές λεπτομέρειες είχε της πει ότι έχω και έναν κουμπί, κόρη σάστο γιατί εμποραμένο. Εφτάσαν στην παλιά Αμόχωστον, εισήλθαν μέσα στο θύλακα από την πύλη της θάλασσας και όταν ήταν έτοιμοι να εξέλθουν της πόλης κοντά στην πύλη της Ξηράς, σταματήσαν τους τουρκοκύπριοι στασιαστές. Ζητήσαν τους ταυτότητα, τουλάχιστον τούτο ξέρουμε, γιατί αντιλαμβάνεστε κάποια πράγματα στην θέρμη της στιγμής δεν μπορείς να τα ξέρεις απόλυτα. Ήδη οι απόψεις δίστανται, άλλοι είπαν ότι δεν έδειξαν, άλλοι είπαν ότι κατεβήκαν και προβάλλαν όπλα. Τώρα αλήθεια ποια είναι ακριβώς δεν μπορούμε να ξέρουμε, κανένας δεν μπορεί να ξέρει. Τους σκότωσαν τον θείο μου μαζί με τον Καποτάν. Ο Πούλιος εξεψύχησε αργότερα στο νοσοκομείο. Ο Ταρσούλης διέφυγε με κάποια τραύματα, ίσως και λόγω του σωματικού του βάρους να τον προστάτεψε το λίπος που είχε. Και αντιλαμβάνεστε ότι ήταν ένα περιστατικό που συγκλώνησε την Κύπρο. Δηλαδή η αδερφή του παππού μου από την άλλη μου πλευρά, που τη Μόρφου, όχι από τη Λευκοσία, έτυχε να μου πει ίδια πως άκουσε για το περιστατικό στη Μόρφου, τόσα μίλια μακριά. Επέμεινε μάλιστα στην κατηγορηματική απόρριψη της εκδοχής περί λάθους, λέγοντας ότι αδίκως είναι ξεχασμένη η νεκρή των διακοινωτικών ταραχών. Την ιστορία πάντα την άκουα και ότι η λεγόμενη επίσημη εκδοχή ότι δεν ίσχυε τούτον το εκλάθους, το οποίο να αναλύσουμε αργότερα. Και με κάθε ευκαιρία που υπήρχε, όταν βλέπαμε ότι υπήρχε τούτον το λάθος, γράφαμε, η μητέρα μου ελαλούσε μου, η γιαγιά μου, να στείλουμε επιστολή στον τάδε ότι δεν είναι εκλάθους. Και δυστυχώς τούτον δεν ισχύει μόνο για το θείο μου, ισχύει για όλους τους ήρωες του 1964. Δυστυχώς όσοι επηρεαστήκαν από την ανταρσία και από τις διακοινωτικές ταραχές, οι πλήστοι είναι ξεχασμένοι γιατί υπερσκιάστηκαν από τότε συνέβηκε το 1974 με την εισβολή. Ο εγγονός του πανίσχυρου τότε αστυνομικού διευθυντή Λευκοσίας Μιχαλάκη Παντελίδη και αδερφότεχνος του δολοφονηθέντος από τουρκοκύπριους ενόπλους Κωστάκη Παντελίδη, επικαλούμενος γραπτές σημειώσεις που βρέθηκαν στο σπίτι της οικογένειας, αναφέρει ότι ο θείος του και την προηγούμενη εβδομάδα
του Μαΐου του 1964 είχε πάει άλλες 3 φορές στην Αμμόχωστο για τον ίδιο σκοπό. Ξέρω έτυχε να έβρουμε κάποια δευτέρκα, να τα πούμε, τα οποία έκαναν κάποιες κατασκοπευτικές αποστολές έξω από πρεσβείες κτλ. Και γνωρίζουμε ότι την προηγούμενη εβδομάδα της 11ης Μαΐου είχε πάει 3 φορές στην περιοχή της Αμμόχωστου για αναγνωριστικές αποστολές. Επομένως, και συλλογή πληροφοριών, επομένως η εκδοχή που ελέγχθηκε ότι επήγαν να περιηγηθούν τη Δευτέρα, εργάσιμη μέρα, να πάνε να περιηγηθούν τις αρχαιότητες της Σαλαμίνας και χάσαν το δρόμο τους, δεν ισχύει. Οι Έλληνες δεν μπορούσαν να χάσουν το δρόμο τους γιατί δεν ξέραν το δρόμο ίσως, αλλά ο Κυπραίος, ο οποίος μάλιστα εγνώριζε και είχε πάει 3 φορές, δεν θα μπορούσε. Το ένα. Το δεύτερο, πρέπει να δούμε, ήταν οδηγία του Γιορκάτζου μαζί με τον Μακάριον, γιατί ανέκαθεν οι κυβερνήσεις της Κυπριακής Δημοκρατίας εμπίπτουν στο λάθος ότι δεν πρέπει να προκαλούμε, να μην προκαλέσουμε άλλα επεισόδια κτλ. Και έτσι θεωρούσαν ότι ήταν πιο ανώδυνο να πούν ότι ήταν εκ λάθους παρά να πούν ότι ναι, επίαν με κάποιαν διατεταγμένη αποστολή. Η αποστολή όμως δεν ήταν διατεταγμένη, καταρχήν δεν υπήρχε εθνική φρουρά τότε. Η αποστολή ήταν διατεταγμένη από την ΕΛΔΙΚ και το ελληνικό απόσπασμα της μεραρχίας, στο οποίο ανήκε ένας εκ των 2 αξιωματικών. Ο Άθος Πετρίδης κατάγεται από τη Λευκοσία. Υπήρξε αγωνιστής στην ΕΟΚΑ το 1955-59 και ακολούθως ενεργό μέλος των ενόπλων ομάδων του Νίκου Σαμψών. Ήταν ένας από αυτούς που είδαν για τελευταία φορά την ομάδα των Πούλιου, Καποτά, Ταρσούλη και Παντελίδη. Ίσως η σημαντικότερη μαρτυρία που έχουμε καταγράψει. Σύμφωνα με τον Άθο Πετρίδη, οι Ελλαδίτες αξιωματικοί βρισκόντουσαν τις προηγούμενες μέρες στην ευρύτερη περιοχή Παλαιχωρίου Αγίου Επιφανίου. Το πρωί της 11ης Μαΐου κατέβηκαν από τον Άγιο Επιφάνιο. Σταμάτησαν στο Απλίκι, στο γνωστό κέντρο φανάρια της Μαρουλούς. Στη συνέχεια κατηφόρησαν στη Λευκοσία, με αποστολή να πάνε από εκεί στην Αμμόχωστο για να καταγράψουν τις θέσεις των Τούρκων. Οδηγός, όπως πάντα, ο Κωστάκης Παντελίδης, στον μπλε Fiat 1500 με αριθμούς εγγραφής BX294. Οι Έλληνες αξιωματικοί είπαν, μα να μείνουμε συνέχεια δάμε, ρε Κωστάκη, μας παίρνεις κάτω. Τώρα λοιπόν, και να πάρουμε και τον Άθο, ο οποίος ξέρει να πάμε κάτω στην Λευκοσία. Τώρα λοιπόν, και ήρθε ο Κωστάκης και λέει μου, οι αξιωματικοί θέλουν να πάσουν κάτω στην Λευκοσία και θέλησε να είσαι και εσύ που να πάμε κάτω στη Λευκοσία. Ναι, είπα του, εντάξει, θέλω κι εγώ, μ' αρέσει πολύ. Πρώτα με άρεσκα μου οι Καραμαράες, οι 2 ήταν πολύ καλοί, ήταν εξαιρετικοί άνθρωποι. Μετά από αυτό ήρθε ο αξιωματικός, ο αρχηγός τους, ο οποίος ξεχάνουμε το όνομα του, ο οποίος είπε να προσέχετε που θα πάτε, ας πούμε, θα πάτε κάτω. Σύμφωνα με τον κύριο Πετρίδη, αν και πρωί στο κέντρο στο Απλίκι, η ομάδα των 5 είχε πιει και ζιβανία. Πίναμε, ξέρεις, μες στο τάπο, ήταν μες στο τάπο, το λοιπόν, και πίναμε και μπούδαμε που άρχισε ο Τασούλης και λέει να φύγουμε και μπούδαμε και θα πάμε κάτω. Το λοιπόν και λέει μου εμένα να έρθεις και εσύ, έτσι γίνεται να μην έρθεις εσύ, και εμείς είπαμε του Κωστάκη του Παντελίδη να μας πάρει με το αυτοκίνητο του. Ο Άθος Πετρίδης την τελευταία στιγμή στον ενδιάμεσο σταθμό στη Λευκοσία πίστηκε και κατέβηκε από το αυτοκίνητο για να πάει να δει την μητέρα του.
Εγώ ακόμα δεν κατεβήκαμε, μες στο αυτοκίνητο είχε έναν αστυνομικό, ο οποίος ο Μιχαλάκης ήταν, μετά έγινε και πόντον οδηγός του Νίκου του Σαμψών. Ήρθε, τράβησε με από το αυτοκίνητο και λέει μου, ρε, η μάνα σου έχει ένα μήνα που περιμένει να σε δει και εσύ μάχεσαι τώρα να πάεις με όλους τους άλλους, να πάεις κάτω στην Λευκοσία. Αφού το θέλω να πάω κι εγώ, θα μην πάεις εσύ, μείνε δάμε. Τώρα λοιπόν, και έπιασε τον Δασούλη και λέει του, μην τον πάρετε τον άνθρωπο, περιμένει τον η μάνα του, η γυναίκα του πάει που δάμε, κοντά το σπίτι του. Και εσείς να μου λέτε, αφού είναι έτσι, να τον αφήσουμε και να μείνουμε εμείς μόνο. Και ήρθε ο Κωστάκης, ο Παντελής και λέει μου, ρε, ήθελα να έρθεις και εσύ, λέει μου ο Κωστάκης. Λέω του, γιατί ήθελε να, ναι, διότι να θέλουν να με ρωτήσουν γίνον τούτο, εσύ τούτα ούλα ξέρεις τα. Πάσινη στην Αμόχωστο, που μέσα στη Λευκοσία που ήταν, που είπασε, εμείς θα πάμε στην Αμόχωστο. Και θυμούμαι που ελαλούσε, πήγα στην πρώτα, που κάτω από που τα τείχη. Ήταν που τα τείχη και είχε και έναν δρόμο ο οποίος έρχεται που μέσα στην Αμόχωστο, που πήγασε γίνει μέσα στην Αμόχωστο και πιάσασε και ήρθασε που μέσα στο δρόμο. Και μέχρι εκείνη τη στιγμή δεν ξέραμε εμείς να πω είναι. Το μόνο πράγμα που μάθαμε ότι έπαιξαν τους τρεις. Τον Καποτά, τον Παντελίδη και τον Πούλιο. Πρέπει να ρίξουμε περισσότερο φως στην περίοδο μεταξύ 60 με 74, αλλά πρέπει να βάλουμε τα πράγματα στη σωστή βάση. Δηλαδή, τι που έκαναμε και εμείς πολλά δεν περπατούν, γιατί τα στοιχεία λένε διαφορετικά. Το ότι κάποιοι άνθρωποι σκοτωθήκαν υπερασπιζόμενοι την ακεραιότητα της Κυπριακής Δημοκρατίας είναι ένα γεγονός. Το ότι κάποιοι, όπως στη δική μας την περίπτωση, σκοτωθήκαν επειδή πήγαν να μαζέψουν πληροφορίες είναι γεγονός και πρέπει να αναγνωριστεί η θυσία όλων, διότι δεν είναι μόνο οι ήρωες, υπάρχουν και αγνοούμενοι που το 1964 και αφιβάλλω αυκούμε μέσα στο δρόμο και ρωτήσουμε αν θα έβρουμε ένα 10% να ξέρει ότι οι αγνοούμενοι κάποιοι είναι από το 1964. Ο νεοπτόλεμος Γεωργίου, ο λευτής της ΕΟΚΑ, είναι σήμερα 97 ετών. Υπήρξε εκείνη την εποχή ένας εκ των στενότερων συνεργατών του Νίκου Σαμψών και η μαρτυρία του φωτίζει κάπως περισσότερο τα πράγματα. Σύμφωνα λοιπόν με τον λευτή, η διαταγή για την καταγραφή των τουρκικών θέσεων στο θύλακα της Αμοχώστου την έδωσε τις προηγούμενες μέρες στον Άιν Μπιφάνη ο εξελλάδος στρατιωτικός Γεώργιος Καρούσος. Για όσους θυμούνται, ο Καρούσος ήταν αυτός ο οποίος ανέλαβε 10 χρόνια αργότερα την ηγεσία της ΕΟΚΑ Β μετά τον θάνατο του Γρήβα. Για να βρεθούμε για μέσα στην Πετρολίνα, διότι και οι τρεις εξελλάδος ήταν μέσα στις ομάδες μας. Είμαστε στρατοπεδευμένοι στον Άιν Μπιφάνη όλοι. Και ήταν για να πάμε να βγάλουμε σχέδιο για την παλιά Αμόχωστο. Και ο Καρούσος και ο Λάσκαρης, όλοι οι εξελλάδος, ο καπετάνιο
Δηλαδή μου λαλούσες, εσύ θα πας, λέω. Κανόνισε ποιους θα πάρεις. Που δαμε, τους τρεις τούτους. Λέω του, δεν χρειάζομαστε άλλους. Θα πάρω τον Κωστάκη μου να οδηγά, λέω τους. Κανονίσαμε να βρεθούμε το πρωί η ώρα 9.30 με 10 στην Πετρολίνα. Εγώ πήγα στην ώρα μου. Έπιαζαμε, μάστρε, ευθείας. Κύριε ευθεία, λέω. Λέει μου ο Κωστάκης με τους ανθρώπους εξ Ελλάδος. Λέω, Θεέ μου συγχώρησε με. Σε παρακαλώ, βοήθα τους. Έφυγα και ήρθα πίσω στο μαγαζί μου. Ο Λευτής Γεωργίου παραδέχθηκε χωρίς περιστροφές ότι μετά από την δολοφονία των τριών δόθηκε η διαταγή για κάθε έναν από τους ημέτερους νεκρούς 10 Τούρκοι. Κοίταξε, όταν έγινε και τούτο, ευκάλαμε μια απόφαση ως δικό μας κόμμα, δηλαδή εμείς είχαμε εδώ και μέσα 500 άτομα που οργανώσαμε και εκπαιδευτήκασαι, διότι το στρατόπεδο μας ήταν στο τάγκι του στροπόρου του νερού που κάτω ήταν το στροπόρου τσατήρκα και μείνησκαν όλοι μέσα. Λοιπόν, αυτοί βγάλαμε διαταγή. Κάθε Έλληνα που σκοτώνουν, 10 Τούρκους να σκοτώνουμε. Και έτσι και είναι. Γι' αυτό έρχονται και ζητούν 68 Τούρκους τώρα. Μαζί με τον Νίκο, τον Νίκο τον Σαψό, είπαμε θα πρέπει να φύγουμε, να πάμε να βρούμε, να παίξουμε Τούρκους, οι οποίοι πιάσαν και σκοτώσαν μας τον Παντελίδη και τους δύο άλλους αξιωματικούς. Δεν γίνεται να ακούσουμε σε κανέναν ότι θα πάμε. Τώρα λοιπόν και εγώ είπα του Νίκου, εμείς θα πάμε, αλλά δεν να πάμε. Να πάμε ως ομάδα του Νίκου του Σαμψών για να πάμε να παίξουμε τους Τούρκους. Λαλή μου όχι, να πάμε ως αυτοί οι οποίοι, τέλος μου το είπε ο Νίκος, έθελαν πολλά να πάμε να παίξουμε αυτούς οι οποίοι έπαιξαν τους τρεις. Και ο Άθος Πετρίδης αναφέρθηκε στις πράξεις αντεκδίκησης σε βάρος αθώων Τουρκοκυπρίων. Εγώ εκείνον το οποίο έλεγα ότι δεν έπρεπε τους Τούρκους οι οποίοι εφεύκασαν από τον τόπο τους, επιέρναμε εμείς και σταματούσαμε τα αυτοκίνητα, διότι ορισμένα αυτοκίνητα τα οποία ήταν μεγάλα αυτοκίνητα που έβαλαν τους Τούρκους μέσα και εμείς επιέρναμε και στεκούμαστε στην περίπτωση θα πω στην Αχραντζάν, ναι, που ήθελε να πάσει, περνούσαν που για με για να πάσουν κάτω στη Λευκοσία και σταματούσαμε το αυτοκίνητο και κατεβάζαμε τους Τούρκους, κατεβάζαμε κάτω από το αυτοκίνητο. Εκείνον το οποίο δεν μπορώ να πω, το άλλο ότι πιάναμε στα λεφτά και παίζαμε τους, βάλαμε στέκονταν και παίζαμε τους που πίσω και ρίχναμε τους μέσα στο λάκκο. Ο Αρχιεπίσκοπος είπε άλλη φορά να μην πιάσετε Τούρκους και να τους πάρετε στο Αρχάγγελο. Διότι έμαθε το Αρχιεπίσκοπος που πιάσαμε τους Τούρκους και πήραμε τους στο Αρχάγγελο. Τώρα λοιπόν δέραν τους παλά, όταν σου λέω δέραν τους πατσαρκές, τα οποία ήταν αιματωμένοι αυτά και στο τέλος
ήρθε και λέει μου, ρε, να βγάλεις και εσύ το περίστροφο σου, και λέω, όχι, δεν θα βγάλεις. Και ώστε να του πω μαζί με τον αυτόν που ήταν, ευκάλαν τα περίστροφα και παίξαν τους σκιώτους Τούρκους πίσω από τη ράχη μου και ρίξαμε τους μέσα ρίξαν τους. Έρχονται τώρα και ζητούν τους κάποια παιδιά με την Αγγέλα, αλλά μέσα στο Αρχάγγελο να ξεστήκα σπίτια. Πού να τα βρεις. Να χαλάσετε τα σπίτια, χαλάσετε τα σπίτια, όλες έβρατε. Ξέρω ότι θα πήγα εσύ μου και λίγη δούση. Πέραν από τις ένοπλες ομάδες του Νίκου Σαμψών και του Βάσου Λυσσαρίδη, εκείνη την περίοδο ήταν σε δράση και η οργάνωση Ακρίτας. Αρχηγός της ο Πολύκαρπος Γιορκάτζης, επιτελάρχης ο Νίκος Κώσης. Ο Ανδρέας Τσαγκαρίδης, φίλος του Νίκου Κώση, υπήρξε ενεργό μέλος της οργάνωσης στην επαρχία Λευκωσίας. Στη συνάντησή μας, εν αρχή εξήγησε τους λόγους οι οποίοι επέβαλαν την ίδρυσή της. Όταν συνελήφθη το πλοιάριο Ντενίσης στο Χλώρακα, μετέφερε όπλα προς τους Τουρκοκυπρίους και τότε, όσοι θυμούμαστε, συνελήφθησαν τόσο Τούρκοι όσο και Τουρκοκύπριοι, οι οποίοι τελικά πήγαν και φυλακή. Μετά τη σύλληψη του πλοιαρίου, υπήρχαν και πληροφορίες προς τον Μακάριο και προς τον Γιορκάτζη, που ήταν υπουργός τότε, ότι οι Τουρκοκύπροι προετοιμάζονται για επίθεση εναντίον μας. Εφώναξε ο Μακάριος τον Γιορκάτζη και τον Νίκο Κώση και τους είπε, βάσει των πληροφοριών τις οποίες έχουμε, βάσει των στοιχείων τα οποία έχουμε, η σύλληψη του Ντενίς μαζί με του Ταούλα, φαίνεται ότι οι Τουρκοκύπροι προετοιμάζονται για να μας κάνουν επίθεση. Αποφασίστηκε εκεί να δημιουργηθούν οι ομάδες Ακρίτας και εξουσιοδοτήθη ο Μεν Γιορκάτζης ως αρχηγός των ομάδων και ο Νίκος ο Κώσης να είναι ο επιτελάρχης. Ξεκινήσαν οι ομάδες αυτές. Εγώ πράγματι, λόγω των σχέσεων με τον Κώση, ο οποίος ήταν ο τελευταίος τομέαρχης μου επί ΟΚΑ, είχαμε άριστες σχέσεις, βάφτισε μου και την κόρη μου, εφώναξε μου και είμαι μεταξύ των 5 πρώτων που εμπήκαν στις ομάδες τούτες. Για την δολοφονία των Παντελίδη, Πούλιου και Καποτά, ο κύριος Ανδρέας Τσαγκαρίδης υιοθετεί την επίσημη εκδοχή της δικής μας πλευράς, περί λάθους. Κοιτάξτε, από ό,τι θυμάμαι με τον Κωστάκη, τον Μακαρίδη, τον Παντελίδη, υπήρξαν πολύ καλοί φίλοι. Και ο πατέρας του ήταν ο αστυνομικός διευθυντής Λευκωσίας, ο Μιχαλάκης ο Παντελίδης. Το λοιπόν, από ό,τι ξέρω τότε, που θυμούμαι πολύ καλά αυτή την κουβέντα, μπήκαν κατά λάθος μες στα τείχη. Και τότε όλοι πράγματι ερωτώμαστε πώς σκοτώθησαν κλπ. Αλλά από ό,τι ελεγχθεί τότε, μπήκαν κατά λάθος μες στα τείχη. Και μόλις μπήκαν, αμέσως οι Τούρκοι τους σκότωσαν. Ούτε τους συνέλαβαν ούτε τίποτε. Τους επιρροβόλησαν αμέσως και τους σκότωσαν. Δεν υπάρχει, ας πούμε, κάτι, ένα στοιχείο που να δείξει ότι μπήκαν είτε σκόπιμα είτε μπήκαν να κάνουν κάτι αυτό όλα. Και μέχρι σήμερα πιστεύω, βάσει των τότε πληροφοριών, ότι είναι κατά λάθος που μπήκαν μες στα τείχη και τους σκότωσαν οι Τούρκοι τότε. Υπήρξε αντίδραση τότε και πράγματι εδόθη μια εντολή για να εκδικηθούμε και μάλιστα να κάψουμε και κάποια καταστήματα και σουπαμούπες που ήταν εκεί σύνορα κλπ. Αλλά τελικά τίποτε δεν έγινε. Πιστεύω καλύτερα που δεν έγινε, διότι δεν μπορούσε να υπάρξουν και χειρότερες καταστάσεις. Αυτή είναι η αλήθεια. Υπάρχουν ακόμη ζώντες μάρτυρες της εποχής, αν και οι μνήμες έχουν ξεθοριάσει. Μας ζητήθηκε από την οργάνωση να καθαρίσουμε 4 Τουρκοκύπριους το βράδυ της 11ης Μαΐου από το γειτονικό μας χωριό. Και αυτό κάναμε, μας είπε ένας 70χρονος με καταγωγή από Κεφαλοχώρη της Μεσαωρίας. Απολύτως κατανοητό το ότι δεν θέλησε να μας τα πει στην κάμερα. Ο πάτερ Ανδρέας Βορκάς
υπηρέτησε στην εθνική φρουρά στα μετέπειτα εκείνα δύσκολα χρόνια ως έφεδρος ανθιπολοχαγός του μηχανικού. Το στρατόπεδο του, το γνωστό στους πλήστους ως BMH στην οδό Λάρνακο στη Λευκοσία, φέρει το όνομα του αντιστράτηγου του μηχανικού Βασίλειου Καποτά. Από εκεί ξεκίνησε και το ενδιαφέρον του για την όλη υπόθεση. Όμως, οι πληροφορίες του Παπανδρέα προέρχονται κατά κύριο λόγο από την οικογένεια Παντελίδη και ιδιαίτερα την μητέρα του, την Ιόλη Παντελίδου. Εκεί λοιπόν, επειδή το στρατόπεδο μας, εκεί που είναι το 70ο τάγμα μηχανικού, είναι αφιερωμένο στον αντιστράτηγο Βασίλειο Καποτά, εκεί πράγματι είχα ακούσει, ήξερα, τότε ήμουν μαθητής όταν έγινε η θυσία του λοχαγού αυτού του μηχανικού, και εκεί έβλεπα ότι το στρατόπεδο ήταν αφιερωμένο από BMH που ήταν, ονομάστηκε επί ονόματι του πρώτου αξιωματικού του μηχανικού, θα λέγαμε. Έτσι έμπαινα λίγο στην απορία και έλεγα μα πώς, ας πούμε, η ιστορία από ό,τι ήξερα και είχε δημοσιευθεί τότε το 1964, ότι κάποιοι Έλληνες αξιωματικοί έχασαν τον προσανατολισμό τους, στον δρόμο τους και εισήρθαν κατά λάθος στον τουρκικό θύλακα και εκεί εκτελέστησαν από τους Τούρκους. Και έλεγα, έτσι, λίγο είχα τις αμφιβολίες μου, πώς έχασε τον προσανατολισμό, μπήκε εκεί και του είχαν αφιερώσει, ας πούμε, και το στρατόπεδο, αλλά και άλλες ποδές και στην Κύπρο. Μέχρι το Μενίδη υπάρχει στην Ελλάδα ένα στρατόπεδο και τιμήθηκε και από πολλές οργανωμένες ομάδες. Και ήθελα να μάθω περισσότερα, μου έμπηκε η περιέργεια να μάθω, να δω, λέω, κάτι πρέπει να κρύβεται πίσω από αυτήν όλη τη θυσία. Τότε στα Καλατσιά είχαν κατοικήσει η οικογένεια του Κωστάκη Παντελίδη, η μητέρα του με τον πατέρα του, η αδελφή του, ο οποίος ήταν μαζί και ο ίδιος είχε φωνευθεί από τους Τούρκους. Και πράγματι έτυχε να γνωριστούμε και ήθελαν και κάποια σχέδια να τους κάνουμε κάτι επεκτάσεις εκεί τότε, επειδή ήμουν και μηχανικός αρχικά. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο γνωριστήκαμε και η πρώτη ερώτηση που είχα υποβάλει στη μητέρα ήταν: θέλω να μου πεις κάποια πράγματα για την θυσία αυτών των ηρώων. Και ήξερε τα πάντα, συνδέεται με τις οικογένειες τους η μακαριστή τότε κυρία Ιόλη, και λέει, ήταν όντως κατά λάθος, σηκώθηκε μόλις της είπα κατά λάθος, μου λέει, αυτοί εκτός του ότι ήταν αξιωματικοί και υπηρετούσαν στην μεραρχία τότε, ήταν και ενταγμένοι στις πληροφορίες της Κυπριακής Δημοκρατίας. Δηλαδή εμάζευαν πληροφορίες από τους Τούρκους ως ομάδα του δευτέρου γραφείου και διότι δεν υπήρχε ακόμα το ΓΕΦ του ελληνικού στρατού, και όλες αυτές τις πληροφορίες τις χρησιμοποιούσαν για να μπορούν να κάνουν οχυρωματικά έργα ή και γενικά να προστατεύσουν τις δικές μας τις δυνάμεις, που τότε ήταν άταχτη κατά κάποιο τρόπο. Ακόμα δεν, το 1965 οργανώνεται επίσημα η Εθνική Φρουρά. Και ακριβώς μου είπε ότι αυτή η ομάδα με εκπαιδευτή τον Ταρσούλιν προσπαθούσαν να φτάσουν μέχρι τον Καράολο και να κατασκοπεύσουν όλη εκείνη την περιοχή από τα φυλάκια που είχαν οι Τούρκοι και τα λοιπά, και επέρασαν, είχα σκοπό να μπουν στο θύλακα εκεί της αμοχώς του, και προδόθηκαν από Εγγλέζους, συγκεκριμένα από μια Αγγλίδα από ό,τι μου είπε. Και τότε οι Τούρκοι εκεί, 5 Τούρκοι ήταν αξιωματικοί, 4 ήταν με στολή, ο ένας συμφορούσε πολιτικά, τους ανέκοψαν εκεί πρωτού εισέρθουν και τους ερώτησαν ποιοι είστε. Η ομάδα αυτή του Ταρσούλη είπαν, είμαστε Έλληνες αξιωματικοί, και αυτοί απόρρισαν, Έλληνες αξιωματικοί, και είπαν, ναι, Έλληνες αξιωματικοί, και τότε έβγαλαν το προβολιβόλο, ένας ο άταχτος που δεν φορούσε στολή, βαστούσε ο προβολιόν και έβγαλαν το προβολιόν και άρχισε να τους γαζώνει. Αυτοί έπεσαν προς το μέρος του Ταρσούλη και τον εγλίτωσαν, τον εκάλυψαν έτσι ώστε να μην σκοτωθεί, και τους επαράδωσαν, μπορεί να ήταν λίγο πριν το μεσημέρι που έγινε αυτή η επιχείρηση των Τούρκων, τους επαράδωσαν στις 3:30 ώρα στις δικές μας δυνάμεις και πήγαν εκεί στο νοσοκομείο αμοχώς του, άρα έγινε η αναεπίσημη αναγνώριση τους. Πάτερ, υπήρξε μια πληροφορία όμως, δεν ξέρω αν την έχετε ακούσει, ότι μετά από αυτόν το γεγονός εδόθηκε μια εντολή υπομορφή, να θέλετε έτσι, αντεκδίκησης 3:30 και χάθηκαν και αρκετοί Τουρκοκύπροι. Ήταν γνωστή αυτή
η εντολή που εδόθηκε χωρίς να είναι εφήσιμη. Νομίζω δεν θα ήταν όμως και πουθενά κατεγραμμένη. Πουθενά δεν είναι. Ούτε και επίσημη απόφαση της Δημοκρατίας. Απλώς έπαιρναν πρωτοβουλίες οι ομάδες τότε εκείνες, οι οποίες εκτελούσαν εχθροί φρουρό στα διάφορα μέρη, στη Λευκοσία, στα χωριά. Και εγώ εδώ θυμάμαι, απλώς το ύψωμα εδώ πάνω υπήρχε φυλάκιο και πήγαινα και τους έπαιρνα νερό. Επειδή ήμουν έτσι και είχα ενδιαφέρον για το στρατό και στέκα και εκεί κάποτε και την ημέρα που ήθελα να πάνε να ξεκουραστούν, να πάνε να φάνε λίγο κτλ. Με κάποια άλλα παιδιά της ηλικίας μου στεκόμαστε φρουροί την ημέρα. Και είχαν ακουστεί πάρα πολλά τα οποία στη συνέχεια αναγνωρίστησαν και είχαν καταγραφεί. Η Εθνική Φρουρά αφιέρωσε στρατόπεδο και στον Κωστάκη Παντελίδη, δήμοι και κοινότητες, δρόμους και στα ονόματα των 3 δολοφονηθέντων. Όπως ακούσαμε, η εντολή για αντεκδίκηση είχε δοθεί, αυθημερών της δολοφονίας των Πούλιου, Καποτά και Παντελίδη. Είτε αυτή δόθηκε από την οργάνωση Ακρίτας, είτε από άλλες παραστρατιωτικές ομάδες που δρούσαν, δεν έχει ιδιαίτερη σημασία. Εξάλλου, υπάρχει και η εκδοχή ότι ο τότε αστυνομικός διευθυντής Λευκοσίας, Μιχαλάκης Παντελίδης, ο γιος του οποίου σκοτώθηκε από τα τουρκικά πυρά, είχε ιδιαίτερες σχέσεις με τον Νίκο Σαμψόν και πολύ λιγότερες με τον Πολύκαρπο Γιορκάτσι. Ο τουρκοκύπριος Αχμέτ Σαμί Τοψάν, επικαλούμενος πληροφορίες της εποχής, έγραψε ότι η διαταγή ήταν για κάθε νεκροέλληνα 10 κελέδες Τούρκων και δόθηκε από τον αστυνόμο της Λευκοσίας. Όπως και να έχουν τα πράγματα, τις επόμενες ώρες και μέρες του επεισοδίου ακολούθησαν φοβερές πράξεις αντεκδίκησης. Ανυποψίαστοι Τουρκοκύπριοι, οι οποίοι εργαζόντουσαν έξω από τους σίλακες, συνελήφθησαν κατά την επιστροφή τους και εξαφανίστηκαν. Άνθρωποι μεροκαματιάριδες, γεωργοί, οικογενειάρχες, οι περισσότεροι ουδεμία σχέση είχαν με το φανατισμό της εποχής, δεν επέστρεψαν ποτέ στο σπίτι τους και στα παιδιά τους. Λίγο μετά την ανατολική είσοδο στην εντός των τυχών πόλη της Αμοχώστου, στην αριστερή πλευρά κάτω από τα τείχη υπάρχει κημητήριο πεσόντων. Πολλές οι πλάκες με ονόματα Τουρκοκυπρίων, τα ίχνη των οποίων χάθηκαν την 11η Μαΐου 1964. Εκείνες τις μέρες εξαφανίστηκαν, σύμφωνα με τον Αχμέτ Σαμί Τοψάν, 33 Τουρκοκύπριοι, 15 εκ των οποίων την πρώτη ημέρα του επεισοδίου. Ο Ραούφ Τεχτάς ανέβασε αυτό τον αριθμό στη συνέχεια στους 39. Πάντως στα αρχεία της Διερευνητικής Επιτροπής για τους Αγνοουμένους, εκείνο το Μάιο του 1964, χάνονται τα ίχνη 38 Τουρκοκυπρίων σε διάφορες περιοχές της Κύπρου, οι περισσότεροι στην επαρχία Αμοχώστου. Συγγενείς των θυμάτων προσέφυγαν στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων εις αντιστοιχεία προσφυγών στο ΕΔΑΔ και Ελληνοκυπρίων συγγενών αγνοουμένων, διεκδικώντας από την Κυπριακή Δημοκρατία να διερευνήσει τις συνθήκες εξαφάνισης των αγαπημένων τους. Η απόφαση του ΕΔΑΔ στην υπόθεση Εμίν και άλλοι κατά Κύπρου εκδόθηκε το 2012, απορρίπτοντας ωστόσο ως πρόωρη την προσφυγή, αφού μόλις τότε ξεκινούσαν οι έρευνες του ΤΑΕ Αρχηγείου Αστυνομίας. Την ποινική διερεύνηση διέταξε το 2009 ο τότε Γενικός Εισαγγελέας της Δημοκρατίας Πέτρος Κληρίδης, ο οποίος σε επικοινωνία που είχαμε μας επιβεβαίωσε το γεγονός, επικαλούμενος ακριβώς τις εκκρεμούσες προσφυγές του ΕΔΑΔ. Ο τέος Γενικός Εισαγγελέας Κώστας Κληρίδης, λίγους μόνο μήνες αφότου ανέλαβε καθήκοντα και συγκεκριμένα τον Νοέμβριο του 2013, διαβίβασε προς τον πρόεδρο της Δημοκρατίας την εμπιστευτική έκθεση της αστυνομίας υπό τον τίτλο «Έρευνα για διακρύβωση των περιστάσεων θανάτου Τουρκοκυπρίων κατά την περίοδο 1963-1964», η οποία, όπως σημείωσε ο κύριος Κληρίδης, ομιλεί από μόνη της. Και όντως, η έρευνα των ανακριτών του ΤΑΕ ομιλεί από μόνη της,
αφού αναφέρονται τα αρχικά των πρωταγωνιστών στις εξαφανίσεις και γίνονται και λεπτομερείς περιγραφές. Στο πλαίσιο της παρουσίασης των γεγονότων του Μαΐου του 1964 δεν θα αναφερθούμε σε όλες τις υποθέσεις. Επιλέξαμε κάποιες που έχουν να κάνουν κυρίως με την 11η Μαΐου, την ημέρα της δολοφονίας των Πούλιου, Καποτά και Παντελίδη. 9 Τουρκοκύπριοι υπάλληλοι των Βρετανικών βάσεων απήχθηκαν το απόγευμα της 11ης Μαΐου του 1964 από τις αποθήκες της Νάφη για να δολοφονηθούν αργότερα. Άλλοι 2 εργαζόμενοι συνελήφθησαν αργά το απόγευμα σε λεωφορείο κατά την επιστροφή στα σπίτια τους, το οποίο οδηγούσε ο ένας εκ των 2 Τουρκοκυπρίων. Εκτελέστηκαν και αυτοί. Ο κατάλογος που παρουσιάζουμε είναι από το αρχείο της Διερευνητικής Επιτροπής για τους Αγνοωμένους, όπου πέραν από το ονοματεπώνυμο στην 7η στήλη αναφέρεται και η ημερομηνία εξαφάνισης, ήτι η 11η Μαΐου 1964, στην τελευταία ο χώρος όπου θεάθηκαν την τελευταία φορά. Σύμφωνα με την έκθεση της αστυνομίας, προκύπτει από μαρτυρίες που εξασφαλίστηκαν ότι η ομάδα ενόπλων Ελληνοκυπρίων εισέβαλε στην κεντρική αποθήκη της Νάφη και συνέλαβε 7 Τουρκοκύπριους. Οι άλλοι 2 συνελήφθησαν όταν το λεωφορείο ανακόπηκε λίγο έξω από την Αμμόχωστο. Σε αυτό επέβαιναν και οι 2 Αγγλίδες, υπάλληλοι επίσης των βάσεων, οι οποίες όμως αφέθηκαν ελεύθερες. Στα κατεχόμενα πριν από μερικά χρόνια ετοιμάστηκε και προβλήθηκε για αυτή την ιστορία ένα ντοκιμαντέρ με τίτλο «The Missing Bus», το χαμένο λεωφορείο. Το σενάριο έγραψε ο Ρασίτ Περτέβ, διαπραγματευτής στο Κυπριακό επί Μεχμέτ Αλί Ταλάτ, ενώ η σκηνοθεσία ήταν του Φενζίταν Πινάρ. Ο στόχος του ντοκιμαντέρ ήταν ασφαλώς και πολιτικός, για να αναδειχθεί το τι προηγήθηκε της τουρκικής εισβολής του 1974 σε βάρος των Τουρκοκυπρίων. Το ντοκιμαντέρ είναι στην τουρκική γλώσσα με αγγλικούς υπότιτλους και αποσκοπούσε στο να ενισχυθεί η τότε εκστρατεία του κατοχικού καθεστώτος για διπλωματική εκπροσώπηση σε ευρωπαϊκές κυρίως χώρες. Ξανά όμως πίσω στην αστυνομική έκθεση. Οι συλληφθέντες Τουρκοκύπριοι της Νάφη οδηγήθηκαν αρχικά στον αστυνομικό σταθμό Δερίνιας και από εκεί σε περιοχή κοντά στη λίμνη Παραλιμνίου. Εκτελέστηκαν και θάφτηκαν επί τόπου. Στη συνέχεια τα οστά μετακινήθηκαν και ρίχθηκαν σε πηγάδι στην περιοχή Κόνος του Πρωταρά. Το ΤΑΕ Αρχηγείου ανέκρινε γραπτός ως ύποπτο ένα πρώην αστυνομικό. Στην έκθεση αναφέρονται μόνο τα αρχικά του, ο οποίος αρνήθηκε να απαντήσει στα πιο πολλά ερωτήματα στους αστυνομικούς, δηλώνοντας ότι ανακρίνουν λάθος άτομο. Ο Βελί Χασάν Ερτουγκρούλ ήταν ο βοηθός διευθυντής της τράπεζας Barclays στη Λεωφόρο Δημοκρατία στην Αμμόχωστο. Στις 11 Μαΐου του 1964 βρισκόταν κανονικά στην εργασία του στην τράπεζα, μη γνωρίζοντας τα όσα εκτυλίχθηκαν νωρίτερα στον τουρκοκυπριακό θύλακα. Σύμφωνα με την αστυνομική έκθεση, ο Βελί απήχθηκε από τον χώρο εργασίας του λίγο προτού σχολάσει για να πάει στη γυναίκα του και τα 3 ανήλικα παιδιά του. Τον μετέφεραν με αυτοκίνητο μόλις σουρούπωσε σε χωράφια στην περιοχή Κάπαρη Παραλιμνίου, όπου και τον σκότωσαν. Τα οστά του εντοπίστηκαν στις 4 Ιουνίου του 2006 στον Πρωταρά. Για την εξαφάνιση και την εκτέλεση του Βελί, η Κυπριακή αστυνομία ανέκρινε ως υπόπτους τον ίδιο πρώην αστυνομικό και τον αδελφό του, οι οποίοι αρνήθηκαν οποιαδήποτε ανάμειξη. Μάλιστα, ο πρώην αστυνομικός επανέλαβε στους συναδέλφους του ότι ανακρίνεται λάθος άτομο. Ο Αμπτουλάχ Εμιρζατέ και ο Αλή Μουσαζορπά κατάγονταν από τη Γαλινόπορνη. Ήταν γεωργοί κατά κύριο λόγο και την 11η Μαΐου του 1964 το απόγευμα είχαν πάει με το φορτηγό τους στο γειτονικό χωριό Λιθράγκομη για να αγοράσουν εξαρτήματα για την θεριστική τους μηχανή. Εξαφανίστηκαν αργά το απόγευμα της ίδιας μέρας. Σύμφωνα με την αστυνομική έκθεση, με το άκουσμα της δολοφονίας των Πούλιου, Καποτά και Παντελίδη, επήλθε αναβρασμός μεταξύ των Ελληνοκυπρίων, οι οποίοι ήθελαν να εκδικηθούν τον θάνατό τους.
συνελήφθησαν από μέλη της πολιτοφυλακής του Βαθύλακα στο κέντρο της Λιθράγκομης. Οδηγήθηκαν πρώτα στον αστυνομικό σταθμό Λεωναρίσου και από εκεί στον αστυνομικό σταθμό της Γιαλούσας. Το βράδυ της 11ης Μαΐου μεταφέρθηκαν σε παραθαλάσσια περιοχή μεταξύ Γιαλούσας και Ριζοκαρπάσου, λίγο πιο κάτω από τον Άγιο Θέρισο. Τους εκτέλεσαν και τους έθαψαν επί τόπου. Οι πλήστοι που συμμετείχαν στην εκτέλεση ήταν αστυνομικοί και μέλη των ομάδων πολιτοφυλακής της ευρύτερης περιοχής της Καρπασίας. Ένας εν ζωή επικουρικός αστυνομικός ανακρίθηκε γραπτός, αλλά αρνήθηκε οποιαδήποτε ανάμειξη. Την επόμενη ημέρα της εκτέλεσης των δύο, σύμφωνα πάντα με την αστυνομική έκθεση, Ελλαδίτης αξιωματικός επισκέφθηκε την οικία κατοίκου της Γιαλούσας, ο οποίος διέθετε γεωργικό ελκυστήρα και τον διέταξε να μεταβεί αυθημερών στην παραθαλάσσια περιοχή όπου είχαν ταφεί οι δύο Τουρκοκύπροι για να οργώσει το χωράφι έτσι ώστε να εξαφανιστούν οποιαδήποτε ίχνη. Ο ιδιοκτήτης του τρακτέρ τυχάνει να είναι θείος μου. Έχει αποβιώσει εδώ και αρκετά χρόνια. Προς το τέλος του 2007 τον είχε προσεγγίσει η Τουρκοκύπρια συνάδελφος και ακτιβίστρια για την ειρήνη Σεφκιούλ Ουλουντάχ. Ως γνωστόν η Σεφκιούλ συνέβαλε όσο λίγη στην διακρύβωση της τύχης πολλών αγνοωμένων προσώπων, Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων, και τον έπεισε να υποδείξει το σημείο ταφής. Έτσι και έγινε. 43 χρόνια μετά, στις 18 και 19 Ιανουαρίου του 2008, εντοπίστηκε ο τάφος και τα οστά των δύο ταυτοποιήθηκαν τον Νοέμβριο του ιδίου χρόνου. Ο θείος μου για αυτή του τη συνεισφορά τιμήθηκε από τη ΔΕΑ. Ο Μουσταφά είναι αδελφότεχνος ενός εκ των δύο δολοφονηθέντων γεωργών από τη Γαλινόπορνη. Έζησε στο μικρό τουρκοκυπριακό θύλακα της Καρπασίας τα μετέπειτα χρόνια, τον πόνο της οικογένειας για τον άδικο χαμό του θείου του. Σήμερα δεν βρίσκεται στη ζωή. Την ιστορία, την οποία διηγήθηκε ο Μουσταφά πριν από μερικά χρόνια, την κατέγραψε ο σκηνοθέτης Πανίκος Χρυσάνθου. Ο φιός μου είχε φορτικό. Και είχε και πολλή μηχανή που κάνει άσχελο, είχε και κατοπέρνα, είχε και σκαρπάρις, είχε και μαγαζίνη στο οδό. Και χρειάζεται ένα ρουλεμάν. Και ήταν να το στείλουν το ρουλεμάν στον Αντρόνικο. Και να πιάνει το ρουλεμάν για να βάλει πας στην μηχανή. Και που και στη στράτα για με, ήρθε ο παππούς και λέω θα τα πάμε μαζί. Ήταν η γυναίκα του πρώτα, να πάει παρέα. Που ήρθε ο παππούς, λέει της νύχτης κατέβα κάτι να πάω εγώ. Ήρθε ο φίλος του, μου και αστεί να χμόνατη, παππούλα κατέβα κάτω και να πάω εγώ. Είχε και το φορτικό. Ήταν και ο γαμπρός μας. Θέλαν να πάει κάποιος μαζί τους γιατί φοβούνταν. Όχι, όχι, για να πάει παρέα. Δεν ξέραν ότι μπήκαν κάτι ανθρώποι μες στην Αμμόγωστον και υπάρχει πρόβλημα. Δεν ακούστην ακόμα ιστορίο. Που πήγαν πάνω στη Λιτράγκομη τζάμε, είπαν τους μην πάτε παραπάνω, πάνω, κλώστε πίσω, διότι έτσι είναι και να έχει πρόβλημα. Είχε ένα, πώς το λέεις, Τουρκόπουλος, ξέρεις τι είναι, ναι. Που τον Αντρόνικο και να πάει ένα Αντρόνικο. Δηλαδή δεν έχει τίποτε σου, άντε να πάμε στον Αντρόνικο και να πιάζει το κρουζεμάζα. Και αναγκαστήκασαι και πιάσαι στον Αντρόνικο για να πιάνουν το κρουζεμάζα. Πιάνουν το κρουζεμάζα, στη στραφή και αμέσως στον μπαζάρι Βοτήλακα που σου ήξα τον κάθε, εσύραν τον πορείο και αμέσως και πιάνουν το τσάμε, τους δύο. Και πιάνουν το και πήραν το στη Γιαλούσα. Και μετά σκοτώσαν τους και άψαν τους κάπου. Μετά ένας που τους έλεγε ότι εσκάψαν τον νήμα τους, σκάφαν τον νήμα τους τσάμε, πήγαν και έβωσαν διαφορίες και σκάψαμε και βάλαν τους. Η μητέρα του Μουσταφά και η αδελφή του εξαφανισέντος Αμπτουλάχ δεν πίστεψε ποτέ
ότι ο αδελφός της σκοτώθηκε. Δεν είπε ποτέ ο Θεός μακάρι στον αρφό μου να του για ία έλανε. Δεν πιστεύει ότι έπαιανε. Μετά που τον ήβραμε χρόνια πολλά, από 5-6 χρόνια πριν 5-6 χρόνια στη Γιάννουσα, τότε είπε ο Θεός μακάρι στον αρφό μου. Όμως ξέρετε ότι τον έπιανε οι χριστιανοί. Ξέραμε σίγουρα, διότι το φορτικό του έβασταν το στρατός. Το φορτικό του ia και 3 φορές. Σας το δώκαν πίσω ποτέ? Όχι, δεν μας το δώσαν πίσω. Έβασταν το στρατός. Ναι. Ο θείος μου επερνούσαμε κάποτε να πάμε σκάλα και είχε ένα στραβατιένα που ήταν και περνούσαμε για το αυτοκίνητο του θείου σου, δηλαδή το αρφούμε για μένα, είναι το αρφούμε του δηλαδή ο θείος. Πρέπει να ξέρουμε τον πόνο τους Τουρκοκύπριους, διαζήσασαν την ιστορία σωστή. Δεν σου λέω να κολλήσουμε μπας στην ιστορία και να μείνουμε τζάμε. Είναι εμφανές, κυρίως μέσα από την έκθεση του ΤΑΕ Αρχηγείου της Αστυνομίας της Κυπριακής Δημοκρατίας, ότι σε αυτές τις εξαφανίσεις ανθρώπων δεν είχε χέρι μόνο το παρακράτος. Δυστυχώς, είχε στην καλύτερη εκδοχή γνώση και το επίσημο κράτος. Εξού και στο πλαίσιο της αστυνομικής έρευνας ανακρίθηκαν πρώην αστυνομικοί, ειδικοί αστυνομικοί, επικουρικοί αστυνομικοί, ενώ γίνεται σε 2-3 περιπτώσεις αναφορά και σε διαταγές εξ Ελλάδος αξιωματικών. Ο Νιαζίκης Ζήλιουρεκ είναι γνωστός σε όλους. Τουρκοκύπριος, ευρωβουλευτής, ακαδημαϊκός, συγγραφέας. Το τελευταίο δίτομο βιβλίο που κυκλοφόρησε τον Οκτώβριο του 2020 έχει τίτλο «Μια ιστορία βίας και μνησικακίας». Αναφέρεται σε πάμπολες τέτοιες ιστορίες με πρωταγωνιστές είτε Τουρκοκύπριους είτε και Ελληνοκύπριους. Για αυτήν που εξιστορήσαμε κάνει μόνο μία μικρή επιγραμματική αναφορά. Οι συμφωνίες Ζυρίχη-Λονδίνο δεν έχουν γίνει αποδεκτοί στην Κύπρο. Ενώ η Ελλάδα και η Τουρκία είχαν κάνει το συμβασμό, οι Κύπροι ηγέτες, είτε είναι οι Τουρκοκύπροι είτε είναι οι Ελληνοκύπροι, δεν ήταν πολύ ενθουσιασμένοι. Είναι γεγονός όμως ότι μεγαλύτερη αντίδραση κατά των συμφωνιών ήρθε από την ελληνοκυπριακή ηγεσία, ιδιαίτερα από τον Αρχιεπίσκοπο Μακάριο. Θεωρούσαν ότι το δικαίωμα της πλειοψηφίας να αποφασίσει για το μέλλον της Κύπρου απορρίφθη, ότι οι συμφωνίες δεν μπορούν να είναι λειτουργικοί και πρέπει οπωσδήποτε να αλλάξουν. Ο αντιπρόεδρος Δ. Φαζίλ Κιουτσούκ φαίνονταν ικανοποιημένος από τις συμφωνίες. Είναι γεγονός ότι η οργάνωση της TMT προέβλεπε για την διχοτόμηση της Κύπρου. Με την πρωτοβουλία του Αρχιεπίσκοπου Μακαρίου από την άλλη πλευρά είχαν δημιουργηθεί παραστατικές οργανώσεις. Όπως πιο γνωστή οργάνωση ήταν ο Ακρίτες, υπήρχαν όμως και άλλες οργανώσεις όπως ομάδες του Σαμψόν ή του Λυσσαρίδη. Ο σκοπός βεβαίως ήταν να απαλλαγούν από τις συμφωνίες και να εξασφαλίσουν το δικαίωμα αυτοδιάθεση ως ελληνοκυπριακή κοινότητα ως πλειοψηφία για να καθορίσουν το μέλλον της Κύπρου, είτε προς την Ένωση με την Ελλάδα, είτε αν θέλετε ένα ανεξάρτητο κυπριακό κράτος, το οποίο Τουρκοκύπροι θα ήταν απλά μια πολιτική μειονότητα. Με αυτή την νοοτροπία η Κυπριακή Δημοκρατία δεν μπορούσε να επιβιώσει. Ήταν θέμα χρόνου πότε θα προκύπταν οι σύγκρουσεις μεταξύ δύο κοινοτητών. Όταν φτάσαμε στα τέλη του 1963, το Δεκέμβρη συγκεκριμένα, από μια αφορμή, αν θέλετε, από έλεγχο αυτοκινήτου στη Λευκοσία, επρόκυψαν οι δικοινοτικές σύγκρουσεις και ταραχές, οι οποίες σε λίγο χρονικό διάστημα εξαπλούθηκαν σε όλη την Κύπρο. Σε μια τέτοια πολιτική συγκυρία και ατμόσφαιρα κρίσης ήταν όταν οι 4 Ελληνοκύπροι και Έλληνες που κυκλοφορούσαν σε ένα αυτοκίνητο, στο αυτοκίνητο μπήκαν στην τουρκική συνοικία του Αμοχώστου, όπου Τουρκοκύπροι πυροβόλησαν αυτό το αυτοκίνητο και είχαμε 3 νεκρούς. Η αντίδραση της ελληνοκυπριακής πλευράς σε αυτό το επεισόδιο ήταν ένα πογκρόμ. Ουσιαστικά μαζεύτηκαν τυχαία από τους δρόμους, από χώρους εργασίες Τουρκοκύπροι
και εκτελέστηκαν. Οι αριθμοί τους είναι περίπου 32, ίσως και παραπάνω. Εκτελέστηκαν και εξαφανίστηκαν εντελώς τυχαία άνθρωποι από τους δρόμους, από τράπεζες κτλ. Ως αντίπεινα σε αυτή την πράξη. Αυτό δείχνει βεβαίως ότι υπήρχε μια έντονη, αν θέλετε, έντονο μίσος που δεν το συναντάμε στην ιστορία της Κύπρου. Ελληνοκυπριακή κοινότητα μετά από τη συμφωνία Ζηρίχη-Λονδίνο είχε την αντίληψη ότι οι Τουρκοκύπροι εμπόδισαν την ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα. Εκεί υπήρχε μια εχθρότητα, μια, αν θέλετε, μνησικακία κατά των Τουρκοκυπριών. Ενώ μέχρι τότε οι Τουρκοκύπροι ήταν μια ασήμαντη παρουσία στην Κύπρο, τόσο ασήμαντη που δεν υπήρχε καν εχθρότητα απέναντί τους, με την ίδρυση της Κυπριακής Δημοκρατίας θεωρήθηκαν υπεύθυνοι για την αποτροπή της ένωσης της Κύπρου με την Ελλάδα. Έτσι υπήρχε πολύ έντονα συναισθήματα, γι' αυτό υπήρχε και αυτή η βιαιή συμπεριφορά που έχουμε δει στο έτος του 1964 σε αντικοινωτικές σύγκρουσεις. Η Νατάσα Ιακώβου είναι δικηγόρος. Ασχολείται κατά κύριο λόγο με προσφυγές στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων για απόδοση δικαιοσύνης σε οικογένειες αγνοουμένων. Είναι και διευθύντρια της μη κυβερνητικής οργάνωσης Truth Now, η οποία προωθεί το ατομικό και συλλογικό δικαίωμα της αλήθειας. Αλήθεια είναι δικαίωμα ατομικών των συγγενών των αγνοωμένων, αλλά είναι και συλλογικό, είναι δικαίωμα της κοινωνίας. Συλλογικό δικαίωμα που θα θέσει τα θεμέλια για να μπορούσαμε να ταινίσουμε το μέλλον σε καλή βάση. Έχει παρατηρηθεί σε παρόμοιες καταστάσεις άλλων κοινωνιών, άλλων χωρών, ότι οι κοινωνίες που επέλεγαν να ξεχάσουν, επέλεγαν την επιλογή της λύθης και όχι της μνήμης, να έρθουν αντιμέτωποι με την ιστορία τους, με την αλήθεια, με τις καταστάσεις, το παρελθόν τους, δεν μπορούν να προχωρήσουν στο μέλλον, γιατί εξακολουθούν να υπάρχουν, εξακολουθεί να υπάρχει το αφήγημα της μίας πλευράς. Το αφήγημα, δηλαδή, όπως και στην περίπτωση της Κύπρου, μέσα από τις μελέτες που έχουμε κάνει, προκύπτει ότι υπάρχει το αφήγημα της ελληνοκυπριακής πλευράς και το αφήγημα της τουρκοκυπριακής πλευράς. Δηλαδή, η αλήθεια της μιας πλευράς αντιμέτωπη με την αλήθεια της άλλης. Αυτό όμως που επιδιώκουμε είναι η κοινή αλήθεια. Να έρθει πάλι μέσα από μελέτες, έχει προκύψει ότι όταν η μια αλήθεια τυραννεύει την άλλη, έχουμε τα αποτελέσματα του μίσους, της εκδίκησης, και αυτόν δυστυχώς διαιωνίζεται με το να μην ερχόμαστε αντιμέτωποι με την αλήθεια. Γι' αυτό και η σύσταση της μη κυβερνητικής μας οργάνωσης Truth Now είναι η δημιουργία μιας επιτροπής της αλήθειας για να διαφανεί η κοινή αλήθεια. Στο πλαίσιο αυτής της μακράς δημοσιογραφικής έρευνας για την 11η Μαΐου του 1964, με ρώτησαν πολλοί στο τι ή και στο πού αποσκοπεί. Τώρα που φτάσαμε στο πικρό τέλος, απαντώ με πάσαν ειλικρίνεια, στην αλήθεια, διότι οφείλουμε, όσοι αγαπούμε πραγματικά αυτόν τον τόπο, να αναζητήσουμε την πραγματική αλήθεια, ειδικά σε εκείνες τις σκοτεινές εποχές, όπου υπήρξαν εκατέρωθεν πράξεις μίσους και εκδίκησης, οι οποίες τσιμέντωσαν το μίσος. Οικογένειες που ορφάνεψαν και σπίτια που μαύρισαν. Δικαίως λοιπόν και αυτό που είπαμε στην αρχή, ότι και η 11η Μαΐου του 1964 σημάδεψε και αυτή τη σύγχρονη ιστορία του τόπου.
Αυτά. Θα ευχαριστήσω ξανά γιατί το νιώθω 5-6 ανθρώπους που συνέβαλαν πολύ σε αυτό που έχουμε δει. Πέραν από την ομάδα τεχνικής υποστήριξης του ΟΜΕΓΑ και την διεύθυνση που αγκάλιασε το εγχείρημα, θα πω ξανά στα γρήγορα ευχαριστώ στους συναδέλφους μου δημοσιογράφους Μιχάλη Θεοδόρου και Βαγγέλη Βασιλείου, στον Κωνσταντίνο Παναγιώτου στην κινηματογράφηση στην Αμόχωστο, στο Σταύρο Σταύρου για τα γραφικά, στη Μικαέλα Μελανίδου για τις πάρα πολλές ώρες στο μοντάζ και στη Σοφία Βουργίδη για τη σκηνοθεσία και την όλη βοήθεια. Σε εσάς φίλοι τηλεθεατές και τηλεθεάτριες, ένα έχω να πω. Οφείλουμε ακόμα και τώρα να αναζητήσουμε την αλήθεια, την ιστορική αλήθεια. Ο Διονύσιος Σολωμός έγραψε ότι το εθνικό είναι το αληθές. Με απλά λόγια, η ιστορία δεν μπορεί να χτίζεται και να συντηρείται με ψέματα. Και ο δικός μας, ο Παύλος Λιασίδης, το είπε έμμετρα, σε ένα στίχο. «Διψώ αλήθειαν κι ας με γέμαν». Την αλήθεια έστω κι αν αυτή ματώνει. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Πάμε αμέσως σε διαφημιστικό διάλειμμα.